ακούσω. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ πρώτα απ' όλα στα παιδιά που έχω την τιμή να είμαι καθηγητής τους. Έσπασε η κουλτούρα κατά τη διάρκεια της παράστασης και έπαιζε με το χέρι. Υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, αλλά τα παλώσανε πιστεύω μια χαρά. Θέλω να πω και το εξής, ότι τα παιδιά εκτός του ότι φτιάξανε τα πάντα μόνοι τους, τις φιγούρες, τα σκηνικά, τις φωνές τις δουλέψανε μόνοι τους. Αποκλειστικά εγώ μόνο μια παρακολούθηση είχα, εξωτερικά δηλαδή, ό,τι χρειαστούν τα παιδιά τεχνικά και μόνο. Και αυτό με κάνει υπερήφανο γιατί δημιουργούν μια μαγιά που με τον καιρό μπορούν να μάθουν και άλλα σενάρια, άλλα έργα, να γεμίζουν θέατρα, να παίζουν, να ξαναναβιώσει λίγο Καραγκιόζης από νέους ανθρώπους του γυμνασίου, του λυκείου και να είμαστε καλά. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει να δει και τις φιγούρες βέβαια.